Ψάχνεις αντρικό ρολόι μέχρι τα 100 ευρώ? Πάμε να δούμε τις καλύτερες επιλογές. Ξεκινάμε με το πιο old school ρολόι της Casio με ψηφιακή οθόνη. Στα 37 ευρώ δεν θα μπορούσε να λείπει από τη λίστα. Συνεχίζουμε με το νούμερο 1 σε πωλήσεις αναλογικό ρολόι της Casio. Ιδανικό για κάθε μέρα, διατίθεται σε πολλές χρωματικές επιλογές και κοστίζει μόλις 68 ευρώ. Μια ασφαλής και δοκιμασμένη επιλογή. Ψάχνεις κάτι ανθεκτικό για κάθε μέρα? Αδιάβροχο G-Shock στα 85 ευρώ, ιδανικό ρολόι για την παραλία. Νέα άφιξη στα καταστήματά μας είναι τα ρολόγια της Fero. Με ενσωματωμένο μπρασελέ και μόνο 65 ευρώ, ξεχωρίζει από τον ανταγωνισμό. Άλλη μια επιλογή της Fero, αυτή τη φορά με μπρασελέ τύπου Jubilee, στα 60 ευρώ είναι το απόλυτο budget dress watch. Το επόμενο ρολόι είναι της US Polo. Με δερμάτινο λουράκι και μόνο 87 ευρώ είναι κλασική επιλογή. Αν ψάχνεις το στυλ του χρονογράφου, η Lee Cooper έχει τη λύση. Κομψό και best seller μόνο στα 85 ευρώ. Τελευταία πρόταση είναι το Tiffany Blue ρολόι της Festina. Το πιο καλοκαιρινό χρώμα της αγοράς και μόνο στα 95 ευρώ ξεχωρίζει. Περιμένουμε στα σχόλια να ακούσουμε τα δικά σας αγαπημένα ρολόγια.